Η Δανάη κάνει κουλούρα. Τι όχι έχει μωρή. Δεν θέλω να με κάνεις. Τι δεν θέλω να σε κάνω. Δεν θέλω να με κάνεις. Για κάνε έχεις σκασμός. Δεν θέλω να με βγάλεις. Δεν σε βγάζω. Ποια βγάζεις? Κανένα δεν βγάζω. Στον αυτό του βγάζει. Σαν αυτό του βγάζει. Πώς θα κάνεις τα κουλουράκια, για δείξε μου. Τα πλάθεις έτσι. Και μετά, τι είναι αυτό. Να το δω. Να το δω. Πω. Κοίταξε εδώ πέρα που κάνει η μαμά. Να το... Κάνε. Να το δω. Όχι, να μην το δεις. Κάνε κουλούρι. Κουλούρι, άντε. Δεν θέλω να με φωτά. Τι δεν θέλεις? Πω, ωραία από το πλάτη. Το κάνει και κουβάρι, κοίταξε. Ναι, τώρα. Όχι πολύ όμως, λίγο παίρνουμε. Κοίτα, λίγο. Αυτά τα κάνουμε μικρούλια. Δανάη, αυτά θα κάνουμε μικρούλια. Καλά τώρα. Για κοίταμε.